Πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να πω ότι αυτό το βίντεο το έχω βγάλει έναν μήνα πριν. Απλά είχα προβλήματα με το χώρο στο κινητό μου και δεν μπορούσα να το ανεβάσω. Τώρα όλα καλά και καλή προβολή. Γεια σας και καλώς ήρθατε στον κόσμο του Minecraft. Και σήμερα θα παίξουμε σε ένα χάρτη που το οποίο το έφτιαξε μια εταιρεία MK Πρωτάθλημα. Να πω την αλήθεια, ακούω πρώτη φορά για αυτό το πρωτάθλημα. Αυτό το πρωτάθλημα είναι για το Ender Κύπελο. Πρώτη φορά το ακούω, αλλά ας το παίξουμε. Από ό,τι ξέρω θα υπάρχουν διάφορα μίνι παιχνίδια, προκλήσεις και από ό,τι ξέρω και μια κάπα για 15 γενέθλια του Minecraft. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας φορτώσει πρώτα. Λείψη. Και... ξεκίνησε ωραία μουσική. Μπήκαμε. Εμφανιστήκαμε εδώ πέρα. Λοιπόν, και τι έχουμε εμείς σήμερα, εδώ. Εγώ βλέπω τον Τζεν και Άγνες. Είναι οι προγραμματιστές από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, ας μιλήσουμε μαζί τους τότε. Hello, I'm Jens. And I'm Agnes. Welcome to the MCC Minecraft 50th anniversary party. We are here with Notscrew to play mini-games from the Minecraft Championship. Explore, play minigames, and solve the mystery of the cave. Follow the paths to the portals and try out the mini-game. Όχι, τους ακούσουμε στα ελληνικά, ενώ στα αγγλικά. Τώρα ας το διαβάσουμε στα ελληνικά. Είμαι ο Jens, φυσικά είναι ο Jens, και εγώ είμαι η Agnes. Καλώς ήρθες στο πάρτι της 15ης επίτεως του MK Minecraft. Είμαστε εδώ με τη Notscrew για να παίξουμε μίνι παιχνίδια από το πρωτάθλημα MK. Εξερεύνησε, παίξε μίνι παιχνίδια και λύσε το μυστήριο της σπηλιάς. Οκ, ποια παιχνίδια? Travel through the portals to play mini-games from MC Championship. Go to the clouds of Ace Race and dash through the skies. Visit the Grid Runner Stadium and complete the challenges. Enter Meltdown and survive the zombies and melting rooms. Brave the Temple of the Sands of Time and discover the treasure hoard. Try them out and pick your favorite. Οκ, για να τα διαβάσουμε. Πέρασε μέσα από τις πύλες για να παίξεις μίνι παιχνίδια από το πρωτάθλημα MC. Πήγαινε στα σύννεφα του αγώνα Άσου και σκίσε τους ουρανούς. Επισκέψου το στάδιο των δρομέων πλεγμάτος και ολοκλήρωσε τις προκλήσεις. Μπες στη τήξη και επιβίωσε από τα ζόμπι και τα δωμάτια που λιώνουν. Τόλμησε να μπει στον ναό της άμμου του χρόνου και ανακάλυψε τους θησαυρούς. Δοκίμασε τα και διάλεξε το αγαπημένο σου. Εντάξει. Μυστήριο σπηλαίων. Rumors tell of a mysterious cave high up in the mountains. It's said that there are painted puzzles that you can solve. Find the cave and see what is revealed. Οκ. Οι φήμες μιλούν για μια μυστηριώδη σπηλιά ψηλά στα βουνά. Λέγεται ότι υπάρχουν ζωγραφιές, αυτά τα θαυμαστικά,
γρίφου που μπορείς να λύσεις. Βρες τη σπηλιά και δες τι θα αποκαλυφθεί. Εντάξει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Τελικά δεν καταλαβαίνω πού πάω πρώτα. Εδώ είναι κάποιο κράνος. Ένα στέμα, και εγώ λέω κράνος. Πάμε. Και αυτή είναι η πύλη από ό,τι καταλαβαίνω. Θα το διάβαζα, αλλά πέρασε πολύ γρήγορο. Βάλτε στο pause και διάβασε το εσείς. Εγώ φυσικά δεν μπορώ να το βάλω στο pause, εγώ τι είμαι. Λοιπόν, ας μπούμε. Ο τηλεμεταφορέας είναι έτοιμος. Αυτό θα σε τηλεμεταφέρει σε αγώνα άσου. Σίγουρα? Φυσικά ναι. Ξεκινήσουμε. Οκ, εδώ έχω ένα κομμάτι πίτσα, μπορώ να τη φάω. Ναι, την έφαγα. Και είμαι τώρα γρήγορος. Εδώ. Κουτί δώρο. Τι είναι αυτό? Ραβδί. Και τι κάνει αυτό? Α, φούσκες. Αλλά τώρα χάθηκε το δώρο. Εντάξει. Λίστα προκλήσεων. Είναι οι προκλήσεις που πρέπει να κάνω. Μία είναι με το παπούτσι που έκανα. Και εδώ είναι η κάπα που γράφει 15. Λοιπόν, εδώ. Διακομιστή σεντούκι. Τι είναι αυτό? Επιλογή. Δεν κατάλαβα τίποτα. Τι έγραφε? Δεν έχουν διαθέσει ένα καπέλα. Εντάξει. Εδώ. Χάρτης τηλεμεταφορέας. Το μεσαίο είναι εκεί που γυρίζω πίσω σπίτι. Σωστά. Θα το βάλω stop για να μην περιμένετε να φορτώσει. Εντάξει, γυρίσαμε. Κουμπί. Νοξριτή. Τι είναι? Να πάει λαγκάρι. Τι είναι αυτά τα σύμβολα? Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Εντάξει, κουμπί. Εντάξει. Κατάλαβα. Δώρα. Οκ, τώρα πάμε από εκεί. Φτάσαμε. Από την ήθια μου είναι ήδη εκεί και ο λογές μου μίλησε αυτό το μέρος, αλλά για κάποιο λόγο αυτό εδώ το πράγμα, αυτό εδώ πέρα που βλέπετε, απενεργοποιήθηκε μόνο του. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό, ενώ χώρο έχω ακόμα αρκετό. Έτσι και δεν θα προλάβω να το διαβάσω, γιατί δεν είχα προλάβει. Και ένα κομμάτι που έλεγε ο Γιάννης το κρύβε με το κεφάλι του. Γι' αυτό κατέρευση. Τι είναι αυτό το μέρος? Ναι, ας δούμε. Και όσο φορτώνει ας περιμένουμε. Ωραία, τέλος. Τώρα που είμαστε? Εδώ. Μίλα. Hello, I'm Hannah XX Rose and welcome to the Meltdown facility. Survive in each room before it begins to melt down. Defeat monsters for extra points. Press tutorial to learn more or press the join queue button if you're ready to play. Και στο προηγούμενο, και στην προηγούμενη πρόκληση θα μπορούσα να μιλήσω με κάποιον, ναι. Συγγνώμη παιδιά, αλλά κοιτάξτε όλα αυτά τα κουμπιά που είναι από κάτω και... Λοιπόν, πάρα πολλά είναι για ένα βίντεο να μιλήσω.
Θέλω να προλάβω όσο πιο γρήγορα γίνεται, επειδή 3 μέρες έχω ακόμα, ενώ αυτό διακούρσε το μισό καλοκαίρι. Γι' αυτό με συγχωρείτε, διαβάστε το εσείς. Hello, I'm Hannah Να θα XX το Rose κάνω and έτσι. welcome to the Meltdown Facility. Α, μισό, τι πάτησα. Α, πάτησα για να ξεκινήσω το παιχνίδι. Περίμενε 2 λεπτά λιγότερο. Εντάξει, θα περιμένω, αλλά εγώ θα σας το βάλω στο stop. Ή... Α, στην ουρά. Α. Τέλεια. Οκ. Ας περιμένουμε 2 λεπτά τότε. Ή καλύτερα εγώ. Εγώ θα σας το βάλω στο stop. Ω, τέλεια. Ξεκινήσαμε. Οκ, από ό,τι κατάλαβα πρέπει να πυροβολάμε σε πλάσματα και να τους παγώσουμε. Και μετά να τους πάμε με το χέρι. Από ό,τι κατάλαβα τις εξηγήσεις. Let's go! Πού? Εδώ. Και τους πάμε με το χέρι. Να! Πάρε αυτήν. Πιώσα. Αου. Εσύ. Και εσύ. Να! Πάρε αυτήν. Αου. Να. Έλα καραλία. Α, τέλεια. Να. Ορίστε. Άλλος. Εδώ. Α, έλειωσαν και πολύ γρήγορα. Να. Γιατί εγώ τους πολεμάω όλους μόνος μου. Θα πεθάνω τώρα. Τι σημαίνει αυτό? Μισό, τι πάει να πει αυτό? Α! Πέθανε. Δεν καταλάβα τίποτα. Αλλά πολύ ενδιαφέρον. Μου άρεσε. Μισό, αυτό μπορώ να τα πάρω? Όχι, μπορώ να τα ζουλήξω. Εντάξει, πού άλλο μπορούμε να πάμε τώρα? Να γυρίσουμε σπίτι και ας φορτώσει. Ωραία, φόρτισε πάλι. Και τώρα από όλο θα πάμε. Ας πούμε τώρα εκεί στην πράσινη κατεύθυνση. Η άμμος του χρόνου. Great! You have found the Sands of Time portal. Brave the ancient temple and discover the treasure hoards. Go ahead and walk through. Α. Είπε κάτι για αυτό το κάστρο της άμμου του χρόνου και πρέπει να μπούμε μέσα. Εντάξει, μπούμε μέσα. Είναι. Περιμένουμε να φορτώσει πάλι. Οκ, φόρτωσε και είμαστε σε αυτό το κάστρο που τι καταλαβαίνω. Hello, I'm HBomb94 and welcome to the Temple of the Sands of Time. Your goal is to explore the temple, find as many coins as you can, and do this all before your time is up. See that tutorial button? Click it to learn more. Or if you're ready to play, press the start game button. Παιχνίδι. Αμέσως χωρίς ουρά. Α, πρέπει να βρούμε νομίσματα, κατάλαβα. Α, και παρκούρ. Από όσο πολύ μου γλαγκάρει αυτό θα το κάνω μισή ώρα. Ωραία, μισό τώρα που πάω. Α, είναι και σε χρόνο να πάρει. Οκ, φυσαβρί, νομίσματα. Εμπρός. Τέρατα, μάχη. Α! Ευχαριστώ το ρίξιμο ότι με βοηθάνε.
πιθανό τώρα αυτό θα είναι cringe. Κάτι άλλο. Χρόνος. Παραπάνω χρόνος. Κουμπί. Τι κάνει το κουμπί? Τίποτα δεν κάνει. Εδώ και άλλα νομίσματα και άλλος χρόνος και άλλα νομίσματα. Κάπου. Παρακαλώ. Please. Εδώ. Καλή μου τύχη εδώ τώρα. Σιδερένια νομίσματα. Όχι. Αυτό τώρα δεν είναι δίκαιο καθόλου, εμπρός. Τι πάει να πει μείον 21 νομίσματα, δεν κατάλαβα. Επειδή πέθανα και δεν πέρασα. Οκ, ίσως άλλη φορά. Ή μήπως πρέπει να το κάνω. Πρέπει να το κάνω. Όπως και το άλλο με τον πάγο. Εντάξει, άρχισα να δοκίμασω. Ναι. Σεντούκι. Δεν έχω κλειδί. Και κλειδί πρέπει να βρω. Τι τέλεια. Ευχαριστώ πολύ να πάρει. Εντάξει, δεν είναι και τόσο χάλια. Εντάξει, ίσως και να είναι χάλια. Χωπα. Ωραία. Κλειδί έχω. Τώρα μπορώ και να φύγω. Οπα. Οκ. Το βγάζω. Ναι, το βγάζω. Και 50. Ζήτω. Αχ, όχι. Ναι, σκοτώσουμε τώρα που βρήκα και το θησαυρό κιόλας. Ωραία. Οκ. Και άλλος θησαυρός. Και φυσικά και δεν έχω κλειδί. Σωστά, δεν είναι φυσικά και δεν έχω κλειδί. Αλλά αυτό το κλειδί τώρα που το... Τι ήταν αυτό τώρα? Εντάξει, αλλά αυτό το κλειδί τώρα, πού το βρίσκω? Αχα. Να. Λοιπόν, σε σένα θα πέσει. Όχι, δεν έπεσε. Να. Το κλειδί πού το βρίσκω? Μήπως είναι σε κάποιο άλλο δωμάτιο? 30 δευτερόλεπτα, οκ. Ίσως κάτι θα καταφέρω. Αχα. Οκ, έχω πολύ λίγο χρόνο. Κλειδί. Δεν προλαβαίνω τώρα, σωστά. Παλιό ζόμπι. Πάει τώρα, δεν πρόλαβα. Δεν ρεπίτες. Πρέπει και να φύγω. Όχι μόνο να μαζεύω, αλλά και να φύγω. Εντάξει. Άλλη μια φορά. Αλλά η ερώτηση είναι, από πού πρέπει να φύγω? Αυτή είναι η μεγάλη ερώτηση. Κάτι με αυτό πρέπει να κάνω. Δεν βλέπω. Καλά, ας πάω προς παρόν κάπου αλλού. Ας πούμε από την άλλη πλευρά. Εδώ τι είναι? Τένις. Τι, ο Γιάννης με την Άγγλες δεν θα πούνε τίποτα αυτό το μέρος? Επειδή εδώ ακόμα δεν ήμουν, ακόμα δεν μου έλεγαν τίποτα. Εντάξει. Δρόμοι πλέγματος. Και φυσικά εγώ πρέπει να περιμένω μέχρι να φορτώσει. Οκ, φόρτωσε, τώρα πού πρέπει να πάω? Hello, my name is S Major, and welcome to the Grid Runners course. Complete the challenges in each room as many times as you can for the highest score. Press tutorial to learn more, or press the join queue button if you're ready to play. Οκ. Ας ξεκινήσουμε. 3 λεπτά. Ω, Θεούλη μου. Οκ, περιμένω. Οκ, ξεκινάμε. Πάλι κάποια νομίσματα πρέπει να πάρω. Αλλά με κολύμπι από ό,τι καταλαβαίνω. Οκ.
Είμαι έτοιμος να πάρει. Οκ, μάχη. Επίδεση να πάρει. Ζάμπι. Ελάτε όλοι εδώ, θα νικήσετε όλους σας. Όταν τη δική μόνος θα πρέπει να ανοίξει αυτή εδώ πέρα η πόρτα. Μάγισσα. Αυτή είναι δικιά μου. Αου. Οκ, τρέχουμε πάνω. Αυτή εδώ πέρα την πάτρα. Α, δεν έχω χρωματίσουμε. Οκ. Εδώ. Τι με κάνω. Οκ, κάτω τώρα. Κίτρινο. Παίζουμε σε κίτρινο. Οκ, καφέ. Α, να πάρει. Εδώ. Α, τώρα θέλει πράσινο. Α, όχι, μπλε. Πήρε βόλα. Τώρα κίτρινο. Οκ, κάτι έκανα. Οκ, αυτό τι είναι. Τι πρέπει να κάνω. Μισό, τούρτα. Α, οκ, κατάλαβα. Τούρτα. Οκ. Α, οκ. Κολλάω συνέχεια σε αυτές τις πόρτες. Οκ, έτοιμο. Α, τέλος. Νομίζω ότι κι άλλο θα θέλει. Όπως πάντα εγώ είμαι ο τελευταίος. Τουλάχιστον πέρασα αυτό εδώ πέρα το mini game. Ωραία, τώρα από ό,τι καταλαβαίνω φεύγω, Μάλλον έκανε όλα τα παιχνίδια εδώ πέρα. Οκ, γυρνάμε πίσω. Οκ, 2 από τα 4 τα κατάφερα. Έστω κάτι είναι. Εντάξει, φορτώθηκε. Οκ, αλλά τώρα... Πού πάω? Υπάρχει κανένα μαγαζάκι, ξέρω εγώ. Ή κανένα μυστικό που μπορώ να πάω. Οκ, κάτι βρήκα. Τι έχουμε εδώ? Όπα. Πήγα πάνω και... Φαίνονται όλα από εδώ πάνω. Μου έδωσαν και φτερά. Πρέπει κάπου να πετάξω. Πώς να πετάξω αφού μου λαγκάρει έτσι τόσο πολύ? Εντάξει. Βλέπω το σύμβολο του μαγαζιού. Άρα από εκεί. Αου. Έφτασα. Εντάξει. Εδώ, μαγαζί. Πού είναι? Όπα, να το. You have found a store. Buy items with coins you earn from playing minigames.
Εδώ μπορώ να σπαταλήσω τα χρήματα που πήρα από τα παιχνίδια. Okay. Ήθελα απλά να δω, όχι να αγοράσω. Οκ, αγοράσα κουτί πίτσα. Οκ. Θα αγοράσω και αυτό. Και αυτό. Οκ, δεν θα τα σπαταλήσω όλα φυσικά αμέσως. Δεν τι είναι εδώ. Αλλά κάτι τα χρειαζόμαστε τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Αλλά γιατί? Το Ender κύπελο. Οκ. 27 Ιουλίου. Τελείωσε ήδη, φίλε. Λίγο δεν πρόλαβα κι εγώ. Καπελάκια. Αυτά είναι τα καπελάκια, οπότε πια δεν έχω. Αγορά. Ας τα αγοράσω όλα. Όχι, είναι πολύ ακριβό, όχι, μου φτάνει, μου φτάνει. Οκ. Και άλλο μαγαζάκι. Πού άλλο μπορώ να πάω? With the trophies and rewards from your completed challenges. Take a picture and post your progress. Ήθελα να ξεκινήσω το βίντεο όταν ήμουν πριν πάνω, αλλά κατά λάθος έπεσα και... Ορίστε. Βρήκα ένα μυστικό μέρος, τούρτα. Αχα. Εκείνα αναμένω τα κεριά που έχω κάνει ήδη. Ναι, έχω ακόμα πολλά να κάνω. Εντάξει, βγαίνω έξω. Ναι, εγώ από εκεί ακριβώς ήρθα. Εντάξει, πού άλλο εγώ μπορώ να πάω? Γιατί λαγκάρει τόσο πολύ να πάρει? Okay. Είμαι σίγουρος πως κάτι σε αυτό το βουνό έχει κάτι. Αλλά δεν ξέρω τι. Αφού το πιο τεράστιο βουνό πάντα έχει κάτι μυστικό μέσα. Ή καλύτερα ποιος ήταν από πάνω. Σπηλιά. Και... Τι είναι αυτό το μέρος? Έχω αποκαλύψει όλους τους γρίφους και έχω κάποιες σκέψεις. Χρειάζεσαι βοήθεια για να τους λύσεις? Επίλεξε ποιον τοίχο με τι παρακάτω κουμπιά και λάβε συμβούλες για κάθε γρίφο. Εντάξει, ας πούμε αυτόν, τι είναι? Απλά να το κοιτάξω πρέπει, οκ. Εκεί είναι ένας κύκλος με... Ξέχασα πως λέγεται. Στέμμα, σωστά. Και ένα χέρι. Μάλλον έχω δει ένα στέμμα στην αρχή. Για μισό λεπτό. Θα γυρίσω πίσω. Θα γυρίσω πίσω με τα φτερά εδώ πέρα. Ναι, εδώ. Ωραία, τώρα τι πρέπει να κάνω? Κάτι χέρι, να το κουνήσω? Όχι, να κάνω εδώ κάτι, ούτε αυτό δουλεύει. Άμα κάνω έτσι. Έχω κάνει ένα puzzle, τέλεια. Και εδώ πάνω ένα πράσινο στέμμα. Εδώ τίποτα δεν γράφει. Εντάξει. Να κάνω κι άλλο ένα γρίφο. Οκ, θα γυρίσω τώρα πίσω εκεί πάνω. Οκ, δεύτερο. Εδώ κομφεντή. Χαρτοπόλεμο, ναι. Και
Άγαλμα. Πρέπει να κάνω κάτι με αυτό στο άγαλμα. Εδώ τι είναι. Χέρια, πόρτα, από κάτω βάτραχο. Νερό και πάπια. Ζόμπι και δισκομπάλα. Έχω μια δισκομπάλα άλλο. Κύκλος τούρτα. Τι είναι αυτό. Και βουνό 15. Εντάξει, αυτό θα πάρει κάποια ώρα να το σκεφτώ. Τι να κάνω με τα πρώτα δύο, δεν ξέρω. Αλλά με την πάπια. Απλά έδειξε πάπια και νερό. Ορίστε. Και... Αχα. Μισά και τι πρέπει να κάνω αυτό. Εκεί έχει κάτι. Και πώς ανοίγει. Έχει, πώς ανοίγει. Ή πρέπει πρώτα να κάνω τα υπόλοιπα ή... Εντάξει, δεν είναι και τόσο εύκολο από ό,τι νόμιζα. Οκ, πήγα στο μαγαζί, αγόρασα πυροτέχνημα και από ό,τι κατάλαβα που είδα ένα βουνό με το 15 πυροτέχνημα, ίσως πρέπει να ανέβω πάνω ψηλά στο βουνό και να το πετάξω, να το ενεργοποιήσω το πυροτέχνημα. Τέλεια, και άλλα νομίσματα. Εντάξει, πρέπει τώρα να ανέβω. Ωραία, έτσι. Οκ, ανέβηκα ψηλά. Βρήκα ένα ροζ παπαγάλο. Ωραία, τώρα τι, το ενεργοποιώ. Ναι, τόλισα. Τουλάχιστον έμαθα πως δεν χρειάζεται όλα με τη σειρά να τα κάνω. Όχι, τι άλλο έχουμε για να ξαναδώ. Λοιπόν, αυτό το κάναμε. Αυτό πρέπει να ψάξω. Και αυτό πρέπει κάτι να ψάξω. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Αυτό πρέπει να ψάξω. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Αυτό το έκανα. Δεν κατάλαβα τίποτα. Ίσως να ζητήσω βοήθεια από αυτόν. Οκ. Αριστερή τύχη. Και μερική. Μια μεγάλη πισίνα νερού που κατρακυλά προς τα κάτω. Το μυστικό πρέπει να είναι στο βυθό ενός μεγάλου νερολακού και μια λίμνη. Κάτι βρήκα, αλλά δεν ήταν ανοιχτό. Τι πρέπει να κάνω? Μισό, πρέπει να πατήσω εδώ πέρα και άνοιξε. Να πάει. Μπες μέσα. Οκ, μπήκα. Βρήκα. Και τι πρέπει να κάνω? Να πάω προς τα εκεί. Parkour. Εντάξει. Το πέρασα. Τώρα από εκεί. Εδώ. Εδώ. Πάρα λίγο να πέσω. Εντάξει, τώρα από εκεί να πάρει. Μου λάγκαρα και σταμάτησα. Οκ, ξανά. Οκ, γύρισα και τώρα
Έτσι. Τώρα από εδώ. Οπα. Από εκεί. Πλάκα μου κάνετε. Αυτό πόσο πρέπει να το κάνω? Εντάξει, αργά λίγο να πάρει. Εντάξει, το πέρασα. Τώρα πρέπει να πάω μπροστά εκεί. Πηδάω εδώ, πηδάω εκεί. Και φτάνουμε εδώ. Είναι σαν πύλη στο έντερο κόσμο. Οκ, τόλισα. Μπράβο μου. Τι? Μισό. Κάτι κάπου ανοίγει, αλλά πού? Εκεί έχει κάπου. Εντάξει, ας γυρίσουμε πίσω στο βουνό. Οκ, τώρα ποιο θα είναι πιο εύκολο να κάνω? Ίσως αυτό, απλά πρέπει να ψάξω ακριβώς το ίδιο. Αλλά πού πρέπει τώρα να το ψάξω? Μόνο είναι σε κάποιο παιχνίδι, επειδή μόνο θα ήταν πολύ εύκολο κάπου εδώ να ήταν κρυμμένο. Αλλά προς το παρόν όλα είναι εδώ κρυμμένα. Εντάξει. Κάτι μυστικό βρήκα. Χρήματα και τέλος. Καλά, μου κάνει και αυτό. Αλλά πρέπει να βρω που μπορώ να χρησιμοποιήσω τι για να λύσω το επόμενο puzzle. Πέρασε ένα από τα παιχνίδια. Τελικά. Είπα ίσως εκεί θα μπορέσω, αλλά να βρω κάτι για το puzzle, αλλά όχι. Ήταν εκεί που πυροβολούσα στα πλάσματα, γίναν πάγο και πρέπει να τα σπάσω με το χέρι. Το πέρασα. Αλλά εγώ δεν τελειώνω εδώ ακόμα. Για ένα μισό λεπτό. Πόρτα. Καλαμάκια. Ναι. Ωραία. Τώρα πού? Οκ. Να πάρει. Εντάξει. Ναι. Ωραία, τώρα πού? Εκεί πάλι. Ναι. Εντάξει. Κάπως σιγά σιγά να πάρει. Ή κάτσε, ή σωστά. Δεν θυμάμαι αυτή τη σκάλα. Ναι, μόνο πάμε σωστά. Είναι checkpoint, ok. Εντάξει. Εδώ. Εκεί. Να πάρει. Ωραία. Τώρα πάνω. Πάνω πάλι. Εντάξει. Βάτραχος. Τώρα τι κάνω? Να μιλήσω. Ο εστεμένος βάτραχος σε κοιτάζει με προσδοκία. Τι θες να κάνεις? Χάιδεψε τον βάτρο.
Μίλησε στον Βάτρ. Φίλησε τον Βάτρ. Φυσικά φίλησε, τι είναι. Τέλεια. Μιλήσουμε. Έσπασε στην κατάρα μου, σε ευχαριστώ. Κάθομαι εδώ και περιμένω κάποιος να με φιλήσει εδώ και αιώνες. Το πλήθος των ανθρώπων που συνεχίζουν και συνεχίζουν. Κάποιοι από αυτούς προσπαθεί να μου πάρουν μέχρι και το στόμα. Εντάξει. Τώρα μπορώ και να φύγω από εδώ. Δεν είναι εξαιρετικό. Ναι. Τώρα πρέπει να τελειώσει την αγώνα. Οκ. Τα κατάφερα. Έλυσα άλλο ένα puzzle. Εντάξει. Τώρα πρέπει να πάω και κάπου αλλού για να βρω τι άλλο μπορώ να κάνω με αυτά τα puzzle. Αχα, βρήκα κάποιον. Μοβ, μπλε στεράκι, σαν ζόμπι. Εγώ το βρήκα εδώ πέρα, απλά από εδώ ανέβηκα με τις σκάλες και τέλος. Οκ, σύμφωνα με το puzzle πρέπει μπροστά του να βάλω τη δίσκο. Ναι, το έκανα. Δίσκο πάρτι γι' αυτό. Τέλος. Ελπίζω τόσο κοντά να μην σε ζάλισε, φίλε. Εντάξει, εγώ το βρήκα εδώ, μετά εγώ πήγα πάνω έτσι με τις σκάλες και ήρθα από εδώ. Ναι, εύκολος δρόμος. Απλά κάντε το ίδιο, απλά αντίθετα. Οκ, τι άλλο μπορώ να κάνω. Αυτό είναι ένα από τα πιο εύκολα. Κάπου πρέπει να είναι ένα άγαλμα σαν αυτό, αλλά πού? Ξέρετε, ίσως κάπου ξέρω. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Είναι μέσα στο παιχνίδι ή έξω. Εδώ. Άγαλμα και κάτι αρχείο. Ταιριάζουν μεταξύ τους. Απλά πρέπει να βρω το ίδιο ακριβώς άγαλμα. Αλλά που ακριβώς το βρίσκω τώρα είναι πολύ μεγάλη ερώτηση. Πρώτα θα προσπαθήσω να το βρω έξω από το παιχνίδι, ας πούμε εδώ. Να, ένα άγαλμα. Αλλά αυτό είναι γκρι και με κίτρινα ενώ χρυσά μάτια. Δεν μας ταιριάζει, είμαι σίγουρος. Παίζουμε ένα μπλε με μπλε μάτια. Κάπου θα το βρω. Και μισό. Ίσως το βρήκα. Αφού το βρήκα. Αυτό το χρησιμοποίησε. Άρα μπορώ κι εγώ. Είναι αυτό το σωστό? Ναι! Το βρήκα! Είναι ηλιοφυΐα. Ωραία, τελευταίο. Και ποιο είναι το τελευταίο? Εντάξει, το τελευταίο puzzle είναι αυτό. Αυτό είναι ID, ξέρω, δεν ξέρω. Το ID αυτό σημαίνει, δεν ξέρω στα αγγλικά. I don't know. Καταλάβατε. Καλά, κάπου θα το ψάξω, κάπου θα το βρω. Εντάξει, η αρχή. Κύριε McDonald's, πώς λέγεται αυτό το μέρος? Θα πρέπει να αγοράσω αυτή εδώ την τούρτα, όπως έγραφε στο puzzle, και πρέπει να το βάλω κάπου. Αλλά πού? Εντάξει, αυτό είναι το μόνο μέρος που ακόμα δεν βρήκα κάποιο puzzle. Άμα δεν είναι αυτό, τότε δεν ξέρω πού. Ωραία. Τώρα μέσα στο παιχνίδι ή έξω στο παιχνίδι? Ας προσπαθήσω έξω από το παιχνίδι. Παλάκια. Το αναγνωρίζω αυτό, το αναγνωρίζω. Ήταν ζωγραφισμένο στο puzzle. Εντάξει. Πρέπει να περάσω εκεί μέσα. Ωραία. Τώρα πού? Να πάρει. Αχα.
Οκ, βγήκα κάπου έξω. Αλλά τώρα, πού πάω? Πού πάω? Οκ, κατάλαβα. Εκεί πάνω, εδώ. Και... Οκ, πρέπει να πάω από τον τοίχο, κατάλαβα. Τώρα μάλλον εκεί πέρα. Γιατί έπεσα? Εντάξει. Τώρα προσεκτικά περνάω από εκεί. Να πάρει. Εντάξει, είμαι πάνω. Τώρα από εδώ. Μετά από εκεί. Όχι, από εκεί. Τότε προς τα πού? Μάλλον από εδώ. Ωραία. Τώρα από ό,τι φαίνεται εδώ πρέπει. Φουχ. Μάλλον σχεδόν έφτασα. Εκεί που πρέπει. Α, και ήταν σκάλα όλη αυτή την ώρα. Εντάξει. Ωραία. Τώρα εδώ. Είναι αυτό για το ελικόπτερο. Και σκέφτομαι τι σύμβολο είναι αυτό. Ωραία. Αν καταλαβαίνω καλά, πρέπει να κάτσω εδώ και να φάω την τούρτα. Λολ. Πήρα το στέμα. Η ανταμοιβή ξεκλειδώθηκε. Έχεις ξεκλειδώσει ένα αντικείμενο δημιουργίας χαρακτήρα. Ρίξε μια ματιά στην γκαρντελορόμπα. Ναι, αυτό. Τέλεια, πήρε ένα στέμα. Έρισα όλα τα puzzle. Τώρα μπορώ και να φύγω. Τζερόνιμο! Εντάξει, ίσως για σήμερα φτάνει. Πάλι δεν έχω το skin μου. Να το, έτσι είμαι. Τέλος πάντων. Νομίζω πως για σήμερα φτάνει. Έχω ήδη λύσει πολλά puzzle. Έχω παίξει όλα τα παιχνίδια, μόνο δεν τα πέρασα όλα. Αλλά τέλος πάντων. Θα το κάνουμε αυτό όμως στο επόμενο βίντεο. Να δούμε τα υπόλοιπα σύμβολα τι σημαίνουν και πώς τα περνάμε. Μαζί σας ήμουνα εγώ και αυτός εδώ ο χάρτης στο Minecraft για το πρωτάθλημα του 2024. Και σε όλους σας αντίο και καλή επέτειο του Minecraft.